Ήρθαμε από το αεροδρόμιο του Μονάχου. Φτάσαμε Μόναχο. Πάγαμε ένα πακέτο γιατί το εισιτήριο έχει γίνει μόνο ηλεκτρονικό. Χάσαμε 4-5 ωρίτσες, αλλά βρήκαμε την άκρη. Μας δυσκόλεψε πολύ, τα έχουμε κάνει μπάχαλο. Τέλος πάντων, αυτά. Είμαστε στην Αυστρία, προσγειωθήκαμε Μόναχο. Πήραμε το φθηνό εισιτήριο που μπορούμε να πάρεις όλα τα τρένα της Γερμανίας με 40 μόνο ευρώ και μπαίνουμε και στις διπλανές χώρες. Αυτή τη στιγμή είμαστε Αυστρία, πανέμορφο μέρος. Το συνιστώνω επιφύλακτα και προσπαθούμε από εδώ να φύγουμε και να πάμε στο μεγαλύτερο καταράκτη της Ευρώπης. Από τα πλάνα που έχουμε δει είναι respect. Λοιπόν, έχουμε έρθει σε αυτό το πανέμορφο χωριό και εδώ βρίσκεται ο μεγαλύτερος καταράκτης της Ευρώπης, ο οποίος φαίνεται ακόμα και μέσα από το χωριό. Είμαστε στο μεγαλύτερο καταράκτη της Ευρώπης και συνεχίζουμε. Φτάνουμε στο πρώτο καταφύγιο, έχει παραπάνω, το βουνό φτάνει στα 1200-1500 μέτρα.
στη βροχή έχουμε μείνει. Καταράκτη, σηκώνει το αέρα και δεν πάω να κάνω τη μόρφη. Η εμπειρία με το μεγαλύτερο καταράκτη της Ευρώπης ήταν μοναδική. Πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε, παιδιά. Εμπιστευτείτε με. Είπαν σαν, αν βλέπετε το καταράκτη, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, πολύ πιο πίσω από εκεί πέρα. Φτάσαμε στα 1700 μέτρα. Το stop έχουμε κάνει και μας παίρνει κάποιος. Πάμε να το πάρουμε. Μόλις μας έφτασε ο καλός άνθρωπος αυτός εδώ στο Μόναχο. Κάναμε το stop, στα 10 λεπτά ήρθε το αυτοκίνητο, μας σταμάτησε. Και 10 λεπτά. 2 λεπτά. Μας βοήθησε μια πολύ καλή κυρία να μας δείξει το σημείο που θα πάμε, να καθίσουμε. Και του λέω θα πάμε στο χωριό, λέω ok, μπορώ να σας πάω εκεί. Και μετά μας ρωτάει μετά που θα πηγαίνατε και λέμε στο επόμενο χωριό. Και λέει εντάξει, εκεί πηγαίνω κι εγώ. Οπότε φτάσαμε στο Μόναχο, εκεί που θέλαμε να φτάσουμε, στον τελικό προορισμό. Γλιτώσαμε και 50 ευρώ. Και όλα καλά. Όλα καλά. Και συνεχίζουμε. Το γύρο μας είναι πολύ φθηνό. Εδώ. Πήραμε 2 λάδες καφέδες. Εδώ. Το κατσίνο και λάτε μακιάτο. Και έχει απ' έξω δωρεάν σιρόπι. Πες το. Με γεύση φουντούκι, καραμέλα και βανίλια. Έχει γάλα, τα βάλεις εσύ και τα λοιπά. Τα πάντα, όλα τα βάζεις εσύ. Υπάρχει. Αυτό ήταν πεντανόστιμο. Θα έχουμε δοκιμάσει. Πηγαίνουμε στο κάστρο των Βανστάιν. Είναι το κάστρο της Disneyland, της ωραίας θυμωμένης, νομίζω και της Ρατουζέλ. Και έχει παίξει πολλές ταινίες. Έχουμε πάρει το τρένο από Μόναχο. Τα τρένα είναι hyperlux, άνετα, τα βλέπετε κι εσείς, τα κάθαρα. Το τοπίο έξω είναι μοναδικό. Παιδιά, εμπιστευτείτε μας, πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε εδώ. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας για το κάστρο της Disney. Έχουμε αλλάξει 2 τρένα, αλλάζουμε 2 λεωφορεία. Αυτό το πρώτο, το λεωφορείο είναι πριβέ, όλο για μας. Δεν το έχουμε κλείσει ολόκληρο. Και όλα αυτά μόνο με 49 ευρώ το εισιτήριο. Για να μείνουμε.
Λοιπόν, είμαστε στο πιο όμορφο χωριό που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Ποτάμια περνάνε μέσα από το χωριό, όλα τα σπιτάκια είναι γραφικά. Έχει πάρκες στα ποτάμια. Έχει πέστροφες, κάτι τεράστιες πέστροφες μέσα στα ποτάμια. Είναι πανέμορφο. Πώς το λένε το χωριό? Δεν θυμάμαι. Δεν πειράζει, θα το βάλουμε στο μοντάζ. Δεν χωράτε ρε μπαλάκι. Κάτω είναι προηγουμένο να το πάτουμε από πίσω με τα πράγματά μας. Λοιπόν, είμαστε στη Γερμανία και το απίστευτο πόσο μπροστά είναι οι τύποι. Υπάρχει πόλη για διάβαση, τρένο και το τρένο που περνάει από τις δύο πλευρές και έχει τη μισή διάβαση να είναι για τα ποδήλατα και ό,τι κινούμενο ρε παιδί μου, πατίνια και τα λοιπά, και από εδώ έχει και τους πεζούς, απίστευτο.
Είμαστε στο Τέινχεμ, κάπως έτσι λέγεται το χωριό. Σύνορα, Γερμανία, Αυστρία και Ελβετία, έτσι είναι. Είναι όλα πάνω στα βουνά. Είναι τα σύνορα του πιο βουνά, ναι, για Τώρα θα προχωρήσουμε να δούμε στα δείχνει πόδια. Όλα αυτά εδώ που βλέπετε. Καλά, το πόσο βαριά είναι. Και τώρα πρέπει να περάσουμε αυτό το βουνό, και να βρούμε κι άλλο από άλλο ένα βουνό πίσω και να πάμε σε μια δρακόλυμνη, όπως είναι η δική μας. αυτές είναι οι Άλπεις, ένα μέρος των Άλπαιων. Είναι τα βουνά πίσω από την εκκλησία. Αυτά εμείς θα τα περάσουμε πρώτο, δεύτερο και τρίτο από πίσω, έτσι δεν έχουμε και τέταρτο. Τρίτο, το 1, 2, 3. Μπορεί και Περνάμε 3 βουνά και φτάνουμε στο προορισμό μας. Δρακόλυμνη στα 2.500 πόδια ή 2.000 με ένα νησάκι στη μέση. Αυτά. Λοιπόν, συνεχίζουμε το ταξίδι μας και θέλουμε να φτάσουμε. Η λίμνη που ψάχνουμε είναι πίσω από αυτή την κορυφή, οπότε ο προορισμός είναι πάνω από αυτή την κορυφή. Αυτά, συνεχίζουμε. Λοιπόν, ανεβαίνουν τα βουνά των Άλπαιων. Μόλις περάσαμε τα σύνορα από Γερμανία, Αυστρία, στα βουνά. Είναι τρελό. Απλά λίγα 500 μέτρα διαφορά και αλλάζεις χώρα. Συνεχίζουμε τώρα, έχουμε μπει μέσα Αυστρία και συνεχίζουμε πιο μέσα. Η μπλούζα μου έχει γίνει μουσχεμα. Μουσχεμα για μένα. Το παντελόνι μου έχει γίνει μουσχεμα. Οι τσάντες μας έχουν γίνει μουσχεμα. Και τώρα πάμε εδώ που λέγεται. Έχουμε ακόμα 1,5 ώρα. Δρόμο. 1 ώρα και 4, αλλά είναι παραπάνω γιατί κάνουμε break. Το view από εδώ είναι υπερφανταστικό. Παίρνεις μπαρίτσα. Μετά η ώρα είναι 6. Έχουμε ξεκινήσει τις 1 με 20-25 κιλά στην πλάτη. Πλαγιά Άλπαιων, δεν σας λέω τίποτα άλλο. Στα 2.500 πόδια. Όλο πεζοπορία.
για να βρούμε αυτήν εδώ τη δρακόλυμνη. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Μετά από όλη την ταλαιπωρία μου φαίνεται σαν ψέμα. Φτάσαμε μετά από ένα ταξίδι 6 ώρων, 7, και επιπλέον είμαστε με 2 ώρες ύπνο και οι προηγούμενες 10 μέρες maximum 6 ώρες και κάποιες μέρες, αρκετές μέρες κοιμόμασταν 1 με 2 ώρες πάλι. Για να δούμε τα άλλα εξωθέατα, θα τα δείτε στο βίντεο. Αυτό, με 2 ώρες ύπνο, 2.500 πόδια, 25 κιλά στην πλάτη, δρακόλυμνη. Γερμανία, Άλπης, 2023. Χθες γυρνάμε από Αστρία στη Γερμανία και είδαμε τελείως τυχαία μέσα από το τρένο αυτή την τεράστια γέφυρα, η οποία είναι η μεγαλύτερη αιωρούμενη γέφυρα στον κόσμο, έχει ρεκόρ Guinness. 46 μέτρα. Ναι, κάπου εκεί. Παιδιά, περνάει πάνω από τον δρόμο, ένα χωριό είναι τεράστια. Το θέαμα είναι φοβερό, δεν θα ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Αξίζει να έρθετε οπωσδήποτε, παιδιά.
when you're gone, I lose my sight. It's harder at night. The curtain's drawn, can't shut my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Οκ, παιδιά, είμαστε εδώ στη Γερμανία. Υπάρχουν τα καταστήματα για μας, είναι ελληνικά. Εδώ είναι βασικά τα πιο φθηνά εδώ πέρα. Έχει το μεγάλο καφέ 2 ευρώ, ό,τι καφέ να πάρεις. Είναι πεντανόστιμη, πήρα μελάτε μακιάτο κτλ. Και έχει και hot dog, το οποίο μπορεί να φάρεις απεριόριστη σάλτσα. Έχει διάφορες σάλτσες, έχει με ταμπάσκο και γλυκές και τέτοια.
Auf Wiedersehen. Bitte achten Sie auf Ihre persönlichen Gegenstände. Vergessen Sie nichts im Zug. Φάγαμε απεριόριστη πίτσα και μπουφέ να διαλέγεις όποια γεύση θέλεις. Pizza Hut, φυζί με αυτή δεν υπάρχει. Θέλετε να έρθετε οπωσδήποτε να φάτε. Και κοκακόλα δώρο. Όλα αυτά με 9 ευρώ. Πώς φάνηκε το άλλο? Λοιπόν, μόλις γυρίσαμε από Γερμανία μετά από 17 μέρες στις Άλπεις για ένα ταξίδι μαγικό, παίρνοντας όλα τα τρένα και όλα τα μέσα μεταφοράς όλης της Γερμανίας. Πήγαμε Αυστρία, Γαλλία και Ελβετία, όλα αυτά μόνο με 49 ευρώ. Δεν ξέρω, εγώ μόνο το λέω αν νοικιάζω, σκέφτομαι ότι το ταξίδι ήταν μαγικό, ήταν σαν παραμύθι, οι Άλπεις είναι πανέμορφες και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ειλικρινά, εγώ δεν ήθελα να γυρίσω πίσω. Βασικά, σαν ταξίδι με τον Αθά, να είναι τόσο top και ωραία. Αυτό ήταν μαγικό. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ. Σε επόμενο ταξίδι λοιπόν. Σίγουρα. Γεια σε όλους. Wild Brothers εδώ. Εμένα με λένε Θανάση και είναι και ο αδελφός μου Βαγγέλης, που ήταν μέσα στο βίντεο που μόλις παρακολουθήσατε. Θέλουμε να σας ταξιδέψουμε στα πιο όμορφα μέρη της Ευρώπης και αυτό κάναμε. Πήγαμε στις Άλπεις και τώρα ελπίζω να ευχαριστήθηκατε το βίντεο, να σας ξύπνησε μέσα το ταξιδιώτη. Τώρα θέλω να σας πω κάποια tips ώστε να το βγάλετε όσο πιο οικονομικά μπορείτε και όσο πιο εύκολα, να μην ταλαιπωρηθείτε και να κάνετε τα πιο ωραία πράγματα, να δοκιμάσετε τα πιο νόστιμα φαγητά. Οπότε θα σας δώσω κάποιες συμβουλές που πιστεύω ότι εμένα με βοηθήσανε και πάμε να τις δούμε. Ταξιδέψαμε με 49 ευρώ, σε 9 χώρες μπορείς να ταξιδέψεις. Εμείς ταξιδέψαμε σε 4. Μόνο με 49 ευρώ παίρνεις όλα τα μετρό, όλα τα λεωφορεία και όλα τα τρένα ολόκληρης της Γερμανίας και μπαίνεις και στις διπλανές χώρες που συνορεύει η Γερμανία. Όλα αυτά μόνο με 49 ευρώ. Πάμε να δούμε τη διαδικασία πώς βγάζεις το εισιτήριο. Σε αυτό το site δίπλα μου μπαίνεις μέσα, το εισιτήριο βγαίνει μόνο ηλεκτρονικά όταν προσγειωθείς στο αεροδρόμιο. Αν πας στο κέντρο όμως, βγαίνει και στο κεντρικό σταθμό σε ένα γκισέ. Εκεί δίνεις μετρητά. Από εκεί και πέρα, αν θες να το βγάλεις ηλεκτρονικά, να το έχεις ήδη από το αεροδρόμιο για να γλιτώσεις τα 15 ευρώ που είναι το τρένο μέχρι το κέντρο του αεροδρόμιο, γιατί αυτό τα πιάνει, όπως είπαμε, τα πιάνει όλα, θα το βγάλεις ηλεκτρονικά από το αεροδρόμιο. Αυτή είναι η διαδικασία, όπως είπαμε. Μόνο να μην ξεχάσετε, πάρα πολύ σημαντικό είναι όταν τελειώσει το ταξίδι σας, από το site να κάνετε διαγραφή. Γιατί αυτό θα σας χρεώνει συνέχεια την κάρτα σας. Γιατί είναι μηνιαίο, θα σας χρεώνει. Οπότε, οπωσδήποτε μόλις τελειώσει το ταξίδι σας, πρέπει να μπείτε και να πατήσετε ακύρωση της αγοράς του εισιτηρίου. Από εκεί και πέρα, μπορείτε να παίρνετε. Τα γρήγορα τρένα δεν είναι μέσα στο εισιτήριο. Τα Ace που λέμε, είναι τα κανονικά τους τρένα. Τα οποία και αυτά είναι εξαιρετικά γρήγορα. Σε πάνε οι αποστάσεις που διανύουν, θα κάνουν σε πολύ μικρό χρόνο. Δηλαδή, να φανταστείτε, με σύγκριση στα δικά μας τρένα είναι 3 φορές και 4 φορές καλύτερα και 3 φορές πιο γρήγορα. Οπότε τα τρένα είναι όλο καινούρια, είναι πανέμορφα, έχει και διπλά τρένα στα οποία εγώ λάτρευα μαζί με τον αδελφό μου να ανεβαίνουμε στον επάνω όροφο των τρένων και να θαυμάζουμε τη θέα σε κάθε χώρα που πηγαίναμε. Λοιπόν, και αφού αναλύσαμε όταν προσγειωθείς πώς θα πάρεις το εισιτήριο των 49 ευρώ για να γυρνάς έναν ολόκληρο μήνα στην Γερμανία, φεύγεις στο αεροδρόμιο, φτάνεις στην πόλη και είναι το θέμα που θα μείνεις. Πρέπει να ξέρεις ότι η Γερμανία, ας είναι μια από τις πιο πλούσιες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι και από τις πιο φθηνές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως βλέπεις δίπλα μου, μπορείς να μείνεις σε δωμάτιο hostel μόνο με 12 ευρώ τη βραδιά. Και αν το ψάξεις και εσύ παραπάνω, είμαι σίγουρος ότι θα βρεις
φοβερές ευκαιρίες. Επιπλέον, αυτό που σου είναι τα 12 ευρώ είναι μέσα στην πόλη, στο κέντρο του Μόναχου, αν θες να δεις και την πόλη για λίγες μέρες. Και αν φύγεις μετά στις Άλπεις, στα βουνά, θα βρεις δωμάτια δίκλινα μόνο με 30 ευρώ τη βραδιά. Ψάξ' το κι εσύ και είμαι σίγουρος ότι θα βρεις τον τρόπο ώστε να ταξιδέψεις οικονομικά. Και εδώ ο χάρτης που βγαίνει είναι αυτό που λέγαμε, ότι μπορείς να ταξιδέψεις σε 9 χώρες της Ευρώπης μόνο με 49 ευρώ, οι οποίες είναι Γερμανία, Ελβετία, Γαλλία, Αυστρία, Ολλανδία, Βέλγιο, Λουξεμβούργο και Δανία και Πολωνία επίσης. Μπορείς να πας στις διπλανές χώρες με αυτό το εισιτήριο. Πραγματικά είναι μαγικό. Το μόνο που χρειάζεται να γνωρίζεις εσύ, αν θες να ταξιδέψεις και στις 9 χώρες, θα χρειαστείς τουλάχιστον 1 μήνα ταξιδιού. Οπότε, αν θες να δεις όλες τις χώρες, φαντάζομαι πρέπει να είσαι ή φοιτητής, είτε άνεργος, γιατί θέλει χρόνο. Γιατί θα κάνεις πολλές αλλαγές με τα τρένα και οι ώρες περνάνε, οι μέρες περνάνε. Εμείς με 17 μέρες καταφέραμε να πάμε σε 4 χώρες, όπως είδες στο βίντεο. Είπαμε που θα μείνεις, ότι οι τιμές ξεκινάνε από 12 ευρώ και μπορεί να βρεις και με 15 hostel και με 17 ευρώ hostel. Επιπλέον, μπορείς να μείνεις και σε οργανωμένο κάμπινγκ που έχει 15 με 30 ευρώ τη βραδιά και να βγαίνεις από τη σκηνή σου και να έχεις θέα τα βουνά των Άλπαιων. Ψάξτε το λίγο, δες αυτές τις συμβουλές, άρχισε και εσύ να σκέφτεσαι κάπως έτσι, να το ψάχνεις και θα βρεις κάτι. Πάμε τώρα, εφόσον τελειώσαμε το κομμάτι με τη διαμονή, με το φαγητό. Η Γερμανία, το φαγητό της δεν είναι και τόσο ωραίο γενικώς. Έχει μόνο λουκάνικα και πατάτες. Το μόνο που διαφέρει είναι ότι αλλάζουν παραλλαγές. Έχει πατάτες ψημένες, βραστές, σε πουρέ, κομμάτια και τα λουκάνικα πάλι ψημένα, βραστά. Η αλήθεια είναι ότι έχει τα πιο νόστιμα λουκάνικα που έχω φάει ποτέ και οι τιμές είναι τσιμπημένες. Δηλαδή, ένα πιάτο ξεκινάει από τα 8-10 ευρώ, θέλει ψάξιμο. Μπορείς να βρεις, έχει τα σνίτσελ και όλα αυτά. Είναι λίγο τσιμπημένα, αλλά με μια καλή έρευνα. Οι τιμές, σου έχω βάλει κάποια παραδείγματα εδώ δίπλα, να τα δείτε πώς πάνε οι τιμές και τι φαγητά έχει και κάποια γλυκά. Όποιος σας αρέσει μπορείτε να τα δοκιμάσετε. Ωραία. Και πάνω στο κομμάτι φαγητού, να συνεχίσουμε αυτό που λέγαμε, ότι το σούπερ μάρκετ, γιατί όλη τη μέρα θες ένα σνακ. Το καλύτερο σούπερ μάρκετ στη Γερμανία, και το βρήκαμε νομίζω και στην Γαλλία, έχουν κάποιες διπλανές χώρες, ψάξτε το κι αυτό, είναι το σούπερ μάρκετ Norma. Μας έκανε πραγματικά εντύπωση στην ποικιλία που είχε, ήταν τεράστιο και είχε και διαφορετικά είδη πραγμάτων και ότι ήταν το πιο φθηνό σούπερ μάρκετ από όλα. Και βέβαια τα Lidl είναι και αυτό σταθερή αξία. Ψάξτε το σούπερ μάρκετ και νομίζω θα σας λύσει όλα τα προβλήματα που έχετε σε θέμα φαγητού και χρημάτων. Επίσης στο Ulm που ήμασταν, εμείς πήγαμε καλοκαίρι. Στο Ulm δεν έχει η λίμνη που είδατε στα πλάνα, δεν μπορείς να κολυμπήσεις, δεν επιτρέπεται γιατί έχει τεράστιο βάθος, νομίζω περίπου στα 2 χιλιόμετρα. Οπότε για λόγους ασφαλείας δεν σε αφήνουν να κολυμπήσεις. Οπότε εμείς ψάξαμε για να βρούμε κάπου να δροσιστούμε και βρήκαμε ότι υπάρχει πισίνα στο χωριό του Ulm με νεροτσουλίτες κιόλας. Αν είστε και με παιδιά θα περάσουν και όμορφα, θα είναι και διασκεδαστικά για αυτούς. Εκεί μπαίνεις με 3 ευρώ και μπορείς να κάτσεις όλη μέρα στην πισίνα και να κάνεις και νεροτσουλίτες μαζί. Επιπλέον σου δίνουν κλειδί για να κλειδώσεις τα πράγματά σου εάν θες. Επιπλέον έχει άλλα ξιέρες και ντουζιέρες. Όλα αυτά μαζί μόνο με 3 ευρώ και κάθεσαι από το πρωί μέχρι να κλείσει μέχρι το βράδυ. Ένα ακόμα μαγαζί το οποίο αξίζει να το γνωρίζετε είναι το Müller. Αυτό το μαγαζί πραγματικά έχει τα πάντα στις καλύτερες τιμές. Εμείς το εντοπίσαμε στο κέντρο του Μονάχου και μπορείς να βρεις εκεί από φορτιστές, powerbank μέχρι και φαγητό στις πιο οικονομικές τιμές της Γερμανίας και στην καλύτερη ποιότητα. Ό,τι χρειαστείς, αυτό το μαγαζί το έχει. Είναι κάτι σαν τα τζάμποτα δικά μας, αλλά αυτό είναι πραγματικά φθηνό και έχει ποικιλία κιόλας. Οπότε είναι μια λύση για τον ταξιδιώτη να βρει αυτό που θέλει. Και πάμε τώρα να δούμε την πανίδα αυτής της μαγικής χώρας. Στα πλάνα που είδατε, που είχαμε πάει στο κάστρο της Disney, συναντήσαμε αυτή την μαύρη σαλαμάνδρα.
είναι ένα πολύ γνωστό ζώο εδώ στη Γερμανία, η οποία είναι τοξική, δεν επιτρέπεται να ακουμπήσεις και πραγματικά αυτό το πλασματάκι ήταν αξιαλάτρευτο και ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία. Μπορείς πάνω, θα δεις επιπλέον και άλλα ζώα στη Γερμανία, θα δεις ιδιαίτερα είδη από πρόβατα, θα δεις τις αγελάδες που βλέπουμε όλοι. Πραγματικά η πανίδα σε αυτή τη χώρα θα συναντήσεις και είναι πολύ πολύ όμορφη. Ακόμα έχει και κάστορες, εμείς δεν τους εντοπίσαμε, αλλά υπάρχουν, ελπίζω να τους βρεις εσύ. Και επιπλέον, ένας ακόμα τρόπος για να ταξιδέψεις με πολύ φθηνό τρόπο στις χώρες που σου είπα είναι το λεγόμενο Flixbus. Πραγματικά η ιδέα που έχουν φτιάξει, το να ταξιδεύεις μόνο με 5 ευρώ από πόλη σε πόλη με το λεωφορείο, πραγματικά δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Είναι μοναδική προσφορά. Είναι το Flixbus, είναι διαδομένο σε ολόκληρη την Ευρώπη, έχει δικτυωθεί, έχει προσφορές με 5-10 ευρώ, δηλαδή μπορείς να ταξιδεύσεις σε αντίστοιχα, για να σου δώσω να καταλάβετε, από την Αθήνα με Θεσσαλονίκη μόνο με 10 ευρώ. Ψάξτε το, αν βρεθείτε σε κάποια δύσκολη στιγμή, έχετε χάσει το τρένο, έχετε μπει σε κάποια άλλη χώρα διπλανή στην οποία δεν ισχύει το εισιτήριο της Γερμανίας, ψάξτε, βρείτε το Flixbus και με πολύ οικονομικό τρόπο θα μεταφερθείτε στο προορισμό που θέλετε. Και τώρα θα σας μιλήσω για το Στρασβούργο που πήγαμε. Στη Γαλλία είναι μία από τις 4 χώρες που ταξιδέψαμε με το εισιτήριο αυτό, και θα σας πω που σε αυτά τα μέρη θα φας οικονομικά. Το πρώτο είναι ο μπουφές ο κινέζικος. Σας τον έχω εδώ, πραγματικά ήταν ο πιο νόστιμος μπουφές που έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Είχε σούσι, παγωτά, κινέζικα πιάτα και παραδοσιακά μαγειρευτά. Μόνο με 17 ευρώ τρως όσο θέλεις. Ψάξτε το, είμαι σίγουρος θα μείνετε πολύ ικανοποιημένοι. Επιπλέον σε αυτό το τουρκικό μαγαζί έχει ψημένα κοτόπουλα που περνάς απ' έξω και τα βλέπεις να ψήνονται, και μέσα πάλι επιπλέον έχει κάποια άλλα φαγητά, το οποίο είναι εξίσου οικονομικό. Νομίζω τα κοτόπουλα είχαν 6 ευρώ το ένα, είναι κάτι πολύ, γιατί η Γαλλία είναι ακριβή, οπότε είναι μια λύση. Και τελευταίο, το καλύτερο σούπερ μάρκετ είναι αυτό εδώ. Μπείτε μέσα και εκεί έχει κάποια φθηνά πράγματα. Εμείς επιλέξαμε, από εκεί πήραμε το ψητό κοτόπουλο που έχει, και μπορείτε να πάρετε το κοτόπουλο μαζί με λίγο ψωμί, λίγο κατσικίσιο τυρί, και να πάτε στις όχθες του ποταμού και να κάνετε πικνίκ, να φάτε έτσι όλοι μαζί με τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Ένα τελευταίο είναι αυτό το μαγαζί, είναι έτσι πιο junk food. Έχει burger μόνο με 6 ευρώ. Είναι μια οικονομική λύση ώστε να τη βγάλετε φθηνά στη Γαλλία, γιατί είναι, είπαμε, μια ακριβή και αυτή χώρα επίσης. Και στο Kufstein, από εκεί που πήραμε το μεταφορικό μας μέσο για να πάμε στο μεγαλύτερο καταράκτη της Ευρώπης, όπως είδατε στα πλάνα, πραγματικά αυτό το μέρος ήταν πολύ όμορφο. Είχε και το Kik, το λεγόμενο, ένα πάρα πολύ φθηνό κατάστημα. Επίσης σαν τζάμπο περίπου, είχε τα πάντα μέσα. Είχε από ρούχα που ξεκινάνε από 1,70 το μπλουζάκι. Εδώ δεν το βρίσκεις στην Ελλάδα ούτε στη λαϊκή τόσο. Πραγματικά βρίσκεις και εκεί τα πάντα, ό,τι θες, φορτιστές, οτιδήποτε σας ασθενιστώ ανεπιφύλακτα. Επίσης για φαγητό υπάρχει ο φούρνος που σας έχω τώρα εδώ δίπλα μου. Είναι το πιο οικονομικός σε αυτή την πόλη. Πηγαίνετε, φάτε εκεί και θα μείνετε ικανοποιημένοι και από την τιμή και από την ποιότητα. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να ταξιδέψετε και εσείς μαζί μας. Κάντε ένα like, ένα sub, γράψτε μας κάτω στα σχόλια τι σου άρεσε και μείνε συντονισμένος αν θες και εσύ να δεις και άλλα τέτοια βίντεο. Και πάντα θα σου δίνουμε στο τέλος τις καλύτερες συμβουλές ώστε να ταξιδέψεις με το πιο οικονομικό τρόπο και να δεις κάποια από τα πιο όμορφα μέρη σε κάθε μέρος που πάμε. Φιλιά πολλά, καλή συνέχεια, ραντεβού στο επόμενο βίντεο. No more looking back, no more fear in my heart. I'll chase the dreams that set me free from the very start. With every beat of my heart, I'll push through the pain.
Wild Brothers.